Γεια σας! Είμαι ο Βοτκάκιας και σήμερα θα έχουμε ένα επεισόδιο στο οποίο εγώ και ο Κάλι28 θα φτιάξουμε ένα spawner. Φτιάξουμε ένα spawner. Απολαύστε να με πάλι. Και ναι, έφτιαξα τη βλακεία που έκανα και συνεχίζω τώρα. Οπότε τι κάνουμε για να φτιάξουμε έναν καλό spawner? Κάνουμε αυτά, μετά θέλουμε να κατευθύνουμε τα mobs. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Λοιπόν, καταρχήν περιμένετε να βγω από εδώ πέρα, γιατί χρειάζομαι ένα 4x4 χώρο. Όχι, δεν έχω άλλο νερό. Fail και fail. Λοιπόν, θα δω όταν θα έχω νερό. Λοιπόν, γεια σας πάλι. Λοιπόν, τώρα ο spawner είναι θεωρητικά έτοιμος, αλλά επειδή πάλι έχω πάρα πολύ καιρό να το φτιάξω, έκανα πάλι λάθος. Ναι κυρίες και κύριοι, έκανα πάλι λάθος. Έκανα πάλι ξανά λάθος. Αλλά δεν πειράζει. Τώρα επειδή είμαι ανάπηρος πρέπει να αναγκαζόμαστε να περιμένουμε εδώ πέρα λίγο πρώτα. Πάρουμε, ωραία, μισό λεπτάκι. Κοντεύουμε, παιδιά, κοντεύουμε. Το βλέπω. Πραγματικά το βλέπω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, βάζω slabs για να μην μπορεί να γεννηθεί τίποτα. Και απλά το κλείνω έτσι και έτσι. Λοιπόν, μπορεί να φαίνεται εδώ πέρα, αλλά δεν έχει. Και τώρα απλά θα προσθέσουμε φως και θα ανέβουμε προς τα πάνω. Θα φτιάξουμε... Δεν έχω καθόλου ξύλο, σκάδα. Ναι. Δεν έχω καθόλου ξύλο για να κάνω αυτό που θέλω να κάνω. Κι όμως μπορεί να έχω. Καταρχάς πρέπει απλά να φτιάξω σκάλες. Ναι, αυτό δεν νομίζω να φτάσει. Πρέπει να έχουμε κι άλλο. Yeah. Και το τελευταίο ξυλάκι μας. Ωραία. Πού πήγε τώρα το στάκι μου? Άντε. Αλλά είμαι τυφλός ώρες, εντάξει, συγγνώμη. Τέλος πάντων. Είναι αυτό. Ναι, ωραία. Λοιπόν, anyways, πώς λειτουργεί αυτό? Βλέπετε αυτό το κανάλι εδώ? Ναι, βασικά το χρειάζομαι αυτό. Λοιπόν, βλέπετε αυτό το κανάλι εδώ πέρα? Αυτό, αφού γεννηθούν τα ζόμπι, πέφτουν εδώ και μετά έχω ένα item elevator που θα σας δείξω, ένα εύκολο και γρήγορο design. Και τώρα απλά πρέπει να βάζουμε σκαλίτσες όλο το δρόμο πάνω. Ναι, δεν θα είναι καθόλου ευχαριστώ να το δείτε. Τώρα θα το κόψω και θα σας το ξαναδείξω. Γεια σας. Λοιπόν, γεια σας. Άλλαξα το glass με slabs για να, επειδή ήταν πολύ προβληματικό. Μπορούμε να κάτσουμε εδώ πέρα και να το βλέπουμε και να χαιρόμαστε. Τέλος πάντων, ήταν προβληματικό. Έβαλα ένα chest έτσι για να υπάρχει και να μπορούμε να έχουμε πράγματα. Και έβαλα τη σκάλα που πηγαίνει ως την επιφάνεια. Λοιπόν, αν κάνεις spawn κανένα ζόμπι θα σας εξηγήσω πώς λειτουργεί. Θα δείτε ακριβώς πώς λειτουργεί. Μισό λεπτό. Αμώ το λάγκο. Τέλος. Να, λοιπόν, βλέπετε. Τα ζόμπι πέφτουν εδώ. Και αν δεν με έβλεπαν θα πήγαιναν πολύ γρήγορα εκεί κάτω. Οπότε βλέπετε. Και είναι ένα εύκολο design με το οποίο κάνουμε τα ζόμπι να ανεβαίνουν. Λοιπόν, θα σας το εξηγήσω σε ένα λεπτό. Γεια σας πάλι. Εδώ είναι ο κόσμος που δοκιμάζω διάφορα πράγματα και θα τον χρησιμοποιώ και για να σας εξηγώ κάποια πράγματα την ώρα που κάνω βίντεο. Ή μπορεί απλά να σας εξηγώ γενικά. Λοιπόν, το έκανα, αυτό είναι survival, δεν είναι ο ίδιος server, δεν είναι καν server.
όπως σας είπα. Ας σας εξηγήσω πώς λειτουργεί. Θα το φτιάξω πολύ μικρό. Απλά θέλω να πάρετε την ιδέα. Ναι, ωραία. Θα βάλω μερικά ζόμπι, όπως βλέπετε έκανα και πριν κάποια testing. Και είναι απλό. Βέβαια χρειάζεται πάρα πολλές πινακίδες και buckets. Buckets βασικά χρειάζεται 2. Και επίσης χρειάζεται να έχετε αντοχή. Δηλαδή και υπομονή βασικά, το πιο βασικό. Λοιπόν, εγώ δεν έχω υπομονή. Οπότε με εκνευρίζει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Οπότε τι κάνετε, το βάζετε έτσι zigzag και μετά βάζετε νερό. Και όταν τα ζόμπι, λοιπόν, καταρχήν όλα τα mobs στο Minecraft όταν ναι, βέβαια. Ναι, επίσης πρέπει να βάλετε μία πινακίδα εδώ για να μην γίνεται αυτή η μαλακία. Κάτι άλλο που πρέπει να έχετε στο μυαλό σας. Όλα τα mobs στο Minecraft όταν είναι μέσα στο νερό είναι σαν να έχουν πατημένο το space, οπότε κάνουν αυτό. Οπότε όταν έρχονται τα zombie, επειδή κρατάνε το space, ανεβαίνουν και παίρνουν αέρα έτσι ώστε δεν πνίγονται στη διαδρομή. Και ωραία, να σας το δείξω. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. Ωραία, λοιπόν, κοιτάξτε. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, βλέπετε. Οπότε έτσι λειτουργεί. Αυτό τώρα σας το δείχνω για να μην σας το δείχνω. Ναι, τέλος πάντων. Γι' αυτό χρειάζεται ένα άλλο κόλπο. Έχει πρόβλημα με το update. Να, τέλος πάντων. Αυτό γίνεται. Αυτό είναι ο μηχανισμός. Και θα σας δω πάλι στο σερβερ. Να είμαι πάλι. Επέστρεψα στο σερβερ. Και περιμένω να πάω πάνω από τις σκάλες. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ άσχημο. Το ξέρω. Εδώ πέρα έτσι βρήκα την αρχή μιας σπηλιάς και πάνω να μπορείς να τη βλέπεις. Όχι, είναι νύχτα. Και δεν έχουμε mobs. Ναι, ίσως έκαναν τη spawn επειδή έφυγα. Τέλος πάντων, καταλάβετε. Και από εδώ ανεβαίνουν τα mobs εκεί πέρα, έρχονται εδώ, πέφτουν εδώ. Κάτι τέτοιο. Απλά υποτίθεται ότι δεν έπρεπε να πεθαίνουν. Περιμένω να κάνω αυτό. Τώρα σου λειτουργήσει καλύτερα. Ναι, αυτά. Λοιπόν, δεν ήταν και το καλύτερο επεισόδιο σήμερα, συγγνώμη γι' αυτό. Αλλά θα επανορθώσω, εντάξει. Επανορθώσω, όπα. Ωραία. Ναι, αυτό έπρεπε να είναι έτσι, αλλά... Ωραία. Να, κοιτάξτε. Με 2 χτυπήματα είναι νεκρό κανονικά. Και... όχι, ήταν με 3. Οπότε να το κάνουμε έτσι και έτσι. Κάποια στιγμή θα το πετύχω, παιδιά, θα το πετύχω. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό θα μας δώσει τα βασικά XP στην αρχή. Παρόλο που το έκανα τελείως λάθος. Αλλά μην ανησυχείτε, θα ξαναφτιάξω spawner που θα μου πάει. Θα αντέχω τόσο caving που κάνω. Έχω βρει. Περιμένω να σας πω. Έχω βρει ένα spider spawner και ένα cave spider spawner. Οπότε, ναι. Επίσης, συγγνώμη για τους ήχους στο background. Αλλά ναι, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ που το είδατε. Κάντε subscribe σας παρακαλώ και like. Και πείτε και στους φίλους αν σας άρεσε και το ενδιαφέρει το Minecraft. Αυτά για σήμερα. Τα ξαναλέμε αυτή τη φορά σε PvP server. Επειδή από ό,τι ξέρετε μου αρέσει το PvP. Γεια σας.